Σίγουρα έχεις αναρωτηθεί αν απορρίπτεσαι επειδή είσαι πολύ καλό παιδί ή οι γυναίκες δεν βρίσκουν σεξι την ευγένειά σου. Είμαι ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα θα συζητήσουμε για το αν τελικά τα καλά παιδιά τερματίζουν τελευταία. Πάμε! Αυτό που θέλω να ξεκαθαρίσω από την αρχή είναι ότι δεν είναι κακό να είσαι καλό παιδί. Στη ζωή μου, όταν ήρθαν τα δύσκολα, τότε τα καλά παιδιά έμειναν δίπλα μου και με στήριξαν, ενώ οι υπόλοιποι την έκαναν με ελαφρά. Έχεις κάποια χαρακτηριστικά τα οποία σε κάνουν ξεχωριστό και μοναδικό. Και ακόμα και αν αυτά τα χαρακτηριστικά σε καθορίζουν ή σε χαρακτηρίζουν ως καλό παιδί, δεν είναι απαραίτητα κακό. Όμως, ειδικότερα στην επικοινωνία και στο φλερτ, υπάρχει μία λέξη η οποία είναι καθοριστική. Και αυτή είναι οι προθέσεις. Οι προθέσεις στηρίζονται στο τι θέλεις και στο πώς αποφασίζεις να το εκφράσεις. Δεν είναι εύκολο να ξέρουμε τι θέλουμε, ειδικά στη διαδικασία του φλερτ. Ωστόσο, ακόμα και αν τον γνωρίζουμε, πολλές φορές διστάζουμε να το εκφράσουμε, πρώτον γιατί δεν ξέρουμε τον τρόπο και δεύτερον γιατί έχουμε αμφιβολίες για το τι θα συμβεί αφού το κάνουμε. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα είτε να καθυστερούμε πάρα πολύ να εκφράσουμε τις προθέσεις μας ή να το κάνουμε φοβισμένα, κάτι το οποίο δεν είναι καθόλου ελκυστικό. Και προφανώς ο βαθύτερος λόγος που συμβαίνει αυτό είναι ο φόβος. Πάμε να δούμε. Ο φόβος είναι περίεργο πράγμα και ειδικότερα στο φλερτ λειτουργεί σαν ένα παράδοξο. Δηλαδή φοβόμαστε να εκφράσουμε αυτό που θέλουμε περισσότερο. Μας αρέσει η γυναίκα και φοβόμαστε να το δείξουμε. Και προφανώς σε αυτή τη διαδικασία και σε αυτήν τη στιγμή μπαίνει ο πολύ γνωστός φόβος που είναι ο φόβος της απόρριψης. Στο άμεσο μέλλον σκοπεύω να γυρίσω αποκλειστικά ένα βίντεο πάνω στο συγκεκριμένο είδος φόβου, όμως θα ήθελα να πω κάποια πράγματα τα οποία θεωρώ πολύ σημαντικά, έστω και περιληπτικά. Ποια είναι αυτά? Ο φόβος της απόρριψης συνήθως στηρίζεται σε τρεις λόγους. Ο πρώτος είναι ότι έχουμε καιρό να εκφράσουμε τις προθέσεις μας σε μία γυναίκα ή με απλά λόγια έχουμε καιρό να φλερτάρουμε. Ο δεύτερος λόγος είναι ότι σκεφτόμαστε περισσότερο στο ποιοι είναι οι λόγοι που μπορεί να απορριφθούμε παρά στους λόγους που μπορεί εν τέλει το φλερτ να πετύχει. Και ο τρίτος και ο σημαντικότερος λόγος είναι περισσότερο εσωτερικός. Τι θέλω να πω με αυτό? Δεν πιστεύω ότι κανέναν θα αλλάξει η ζωή του μετά από μία απόρριψη. Ακόμα και αν εκφράσεις τις προθέσεις σου και απορριφθείς, η ζωή σου θα συνεχίζει να κυλά με τον ίδιο τρόπο που κυλούσε. Ωστόσο, η απόρριψη λειτουργεί για εμάς ως ένα είδος κριτικής. Ένα είδος κριτικής από ένα άτομο το οποίο τη συγκεκριμένη στιγμή ή το συγκεκριμένο χρονικό διάστημα έχει αξία για εμάς για πολύ συγκεκριμένους λόγους. Και αυτή η κριτική μας χτυπάει ακριβώς εκεί που πονάμε. Και εκεί είναι η επιβεβαίωση των ανασφαλιών μας. Όταν αισθάνεσαι ανασφάλεια για κάτι, εκείνη τη στιγμή πιστεύεις ότι απορρίφθηκες λόγω των πραγμάτων που πιστεύεις ότι σου λείπουν. Ωστόσο, αυτό μπορεί να μην ισχύει. Μπορεί να μιλήσει μια γυναίκα, να της εκφράσεις τις προθέσεις σου και να σε απορρίψει να μην προχωρήσει στο φλερτ για δικούς της λόγους. Μπορεί η ίδια να απορρίψει την προσέγγιση. Όταν όμως έχουμε κάποιες ανασφάλειες ή όταν έχουμε κάποιες πεποιθήσεις για το ότι μπορεί να μην είμαστε πολύ ελκυστικοί ή για το ότι μπορεί να μην της αρέσουμε ή για το ότι δεν είμαστε αρκετοί, εκείνη τη στιγμή η απόρριψη έρχεται και μας χτυπάει ακριβώς πάνω στις ανασφάλειες γιατί τις επιβεβαιώνει. Έτσι κι αλλιώς, αν αισθάνεσαι καλά με τον εαυτό σου και νιώθεις ελκυστικός, τότε η απόρριψη δεν πρόκειται να σε επηρεάσει πολύ. Αντιθέτως, θα ικανοποιηθείς κιόλας γιατί εξέφρασες έτσι όπως ήθελες αυτό που ένιωθες. Βέβαια, τα καλά παιδιά έχουν κάποια χαρακτηριστικά που μερικές φορές μπορεί να τους σαμποτάρουν. Τα τρία σημαντικότερα είναι αυτά που θα δούμε παρακάτω. Το πρώτο χαρακτηριστικό είναι πως προσπαθείς να κρύψεις τις προθέσεις σου επειδή πιστεύεις πως η γυναίκα θα σε παρεξηγήσει. Η αναποφασιστικότητα δεν είναι ελκυστική και όσο περισσότερο το καθυστερείς, τόσο χειρότερα γίνονται τα πράγματα. Οι γυναίκες σέβονται την ειλικρίνεια, αρκεί να μην είσαι αγενής και προσβλητικός. Το δεύτερο χαρακτηριστικό είναι ότι κυνηγάς. Αυτό που θέλω να αναφέρω εδώ πέρα είναι μια πολύ συγκεκριμένη διαφοροποίηση. Άλλο κυνηγάω, άλλο διεκδικώ και εκφράζομαι. Δεν είναι κακό να εκφράσεις το ενδιαφέρον σου. Και δεν είναι κακό να το κάνεις από την αρχή της επαφής. Όταν κυνηγάς όμως, σημαίνει ότι δεν βάζεις όρους.
Συνεχίζεις να προσφέρεις πολλά, συνεχίζεις να προσφέρεις πάρα πολύ χρόνο, ενώ στην ουσία δεν βλέπεις ουσιαστική ανταπόκριση. Και αυτό δεν είναι καλό, γιατί σε επηρεάζει. Επηρεάζει την αυτοπεποίθησή σου και συνεχώς σου δίνει ελπίδες, ενώ στην ουσία δεν υπάρχουν. Σε αυτό το σημείο είναι απόλυτα φυσιολογικό να αναρωτηθείς για ποιο λόγο ενισχύονται οι ελπίδες σου, ενώ δεν βλέπεις ανταπόκριση. Ο πρώτος και σημαντικότερος λόγος είναι γιατί δεν έχεις επιλογές. Δηλαδή, αν γνωρίζεις ότι το επόμενο φλερ θα έρθει μετά από 6 μήνες ή ακόμα χειρότερα μετά από 1 χρόνο, τότε συνεχίζεις να κυνηγάς, γιατί δεν υπάρχει κάτι καλύτερο στον ορίζοντα. Ο δεύτερος λόγος είναι γιατί η κάθε αντίδραση της γυναίκας έχει πολύ μεγάλη αξία για εσένα. Με αποτέλεσμα να βλέπεις ελπίδες, ενώ ουσιαστικά είναι μια απλή επικοινωνία χωρίς να υπάρχει ερωτικό ενδιαφέρον. Το τρίτο χαρακτηριστικό είναι ότι συμβάζεις με ψίχουλα. Όπως είπα και στην αρχή, είναι καλό να είσαι καλός. Είναι προτέρημα να δίνεις πρώτος αξία, γιατί με τη συγκεκριμένη συμπεριφορά αποκαλύπτεις και ποιοι άνθρωποι γύρω σου μπορούν να σου προσφέρουν και εκείνοι πίσω. Ωστόσο, όταν εσύ προσφέρεις περισσότερα από ό,τι παίρνεις, και αυτό συμβαίνει για μεγάλο χρονικό διάστημα, τότε αυτό δεν είναι και ό,τι καλύτερο. Ακόμα χειρότερο, όταν εσύ ο ίδιος προσφέρεις χωρίς να ζητάς πράγματα πίσω. Τότε αυτό σίγουρα δεν είναι ελκυστικό. Δεν είναι κακό να είσαι καλός, αλλά να είσαι καλός με όρους. Να ξέρεις τι θέλεις, να το εκφράζεις και να το διεκδικείς με τρόπο που θαυμάζεις τον εαυτό σου και να μην σκέφτεσαι μόνο ότι θα προσφέρεις, αλλά να ξέρεις και τι θέλεις να ζητήσεις. Είμαι ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα συζητήσαμε για το αν τελικά τα καλά παιδιά τερματίζουν τελευταία. Ωστόσο, αν σου άρεσε αυτό που είδες, κάνε subscribe στο κανάλι μας, γιατί έρχονται ακόμα καλύτερα βίντεο. Να είσαι καλά!